θέμα τεσάρι με εξάρι. Σας βγάζω εκτός με το τεσάρι, δεν ξέρω αν τους έχεις πει καθόλου. Μόνο τεσάρι Γιατί συνήθως το σωστό είναι να μετράτε το ζωναράδικο σε 6 βήματα. Εγώ δεν τον μέτρησα σε 6 γιατί δεν αποδίδεται σωστά. Ή μάλλον υπάρχουν σημεία που αποδίδεται σωστά. Τώρα, όλα τα χωριά της ομάδας του Σουφλίου, εκτός από το Αμόριο, χορεύουν 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 και στην αλλαγή της μελωδίας 3, 4, 5, 6 και 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και ξαναπέφτανε στο άλλο. Σας εξηγώ ότι όλα τα ζωναράδικα στη Θράκη, όλα, σχετικό είναι αυτό, το 95% των ζωναράδικων στη Θράκη έχουν δύο μελωδίες, θα το πω, πώς θα το πω. Δύο μέρη διαφορετικά, δεν είναι ίδια. Όπως στην Ανατολική Ρωμιλία. Παραδείγματος χάρη έχουμε πετούν τα πετούν τα πετούν τα περιστεριά σου. Ναι ρε και ραχούνται στην αυλή μου. Είναι το δεύτερο. Είναι εκεί που στη Θράκη λένε γκυβριντάει ο χορός. Γίνεται πιο γκυβρέτικος, πιο τρυφερός, πιο ζωντανός. Εκεί οι άνθρωποι εκτελούν διαφορετικά βήματα από ό,τι στο πρώτο μέρος. Στο πρώτο μέρος λοιπόν έχουμε πάντα τεσάρι, και το λέω τεσάρι γιατί αν πάμε στο εξάρι θα έχουμε σουσταρίσματα. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Πάμε αυτό. Και 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Και 1, 2, 3, 4. 3, 4. Χωρίς σουσταρίσματα, χωρίς τριψίματα. Εδώ τίποτα. Ξερά. Σταματάω εδώ, πίσω το πόδι. 1, 2, σταματάω, πίσω. 1, 2, σταματάω, πίσω. Ξερά τόσο που δεν γίνεται άλλο. Ούτε σηκώνω τα πόδια με πάνω, ούτε τίποτα. Είναι κανόνας αυτό. Με το που μπαίνει αλλάζει η μελωδία, έχουμε το εξάρι. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 1, 2. 3, 4, 5, 6, 1, 2. 3, 4, 5, 6, 1, 2. 3, 4, 5, 6, 1, 2. 5, 6, 1, 2. 5, 6 και 1, 2. 5, 6, 1, 2. 5, 6 και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2. Πάμε τώρα από εκεί και πάνω από το Αμόριο, στα χωριά των Μάριδων, της Μακράς Γέφυρας, των Μεταξάδων. Τι κάνουν εκεί? Στο ίσιο μέρος εκεί έχουμε πάλι το τεσάρι και με το που αλλάζει η μελωδία έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 1, 2, 3, 4 μάλλον. Και 1, 2, 3, 4 και 1, 2, 3, 4. Και επανέρχομαι στο άλλο τεσάρι. Με το που αλλάζει η μελωδία έχω ένα σκύρτημα με 5-6, φεύγει το δεξί μου, το αριστερό μου το πόδι πίσω και το κορμί μου σκύβει μπρος. Από τη στιγμή που τεντώνω, λογικά το κορμί μου παίρνει αυτή την κλίση. Είναι πολύ βασικό, άμα τους δείτε, είναι εικόνες που είναι πολύ χαρακτηριστικές. Αν τους δείτε με τις στολές, βλέπετε μια μάζα με κίτρινα κεφάλια να σκύβει κάτω, ιδίως στις γυναίκες, και μπαίνουν μέσα. Αυτό το πάσιμο γίνεται κατά κανόνα 2 φορές. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 1, 2, 3, 4. Και 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 4 μέσα και 1, 2, 3. Και στρώνω πάλι. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 1, 2, 3. 4. Ακόμη μία. Και 1, 2, 3. 4 μέσα. Και στρώνω πάλι. 4. Μη φεύγετε στο σουτάρισμα, ίσια, ξερά. Να καρφώνεστε κάτω. 4. Πατάω σταθερά. Όπα. 1, 2, 3. 4. 1, 2, 3. 4. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 4. 2, 3. 4. 1, 2, 3.
4. Στο το χωριό, μωρέ, στο το χωριό, στο το χωριό δεν άρισα. Στο το χωριό, μωρέ, στο το χωριό δεν άρισα. Σ' άλλο χωριό θα πάνουν τα σιλίγα, τα λόγια σου κουρτσούδι μη γέλασαν. Σ' άλλο χωριό θα πάνουν τα σιλίγα, τα λόγια σου κουρτσούδι μη γέλασαν. Σαν τα Παναγί μου ρε τα Παναγί, τα Παναγί νουκούγιουμτζής. Έτσι, μπράβο. Γιουμτζής, να φτιάνουν δαχτυλίδια τα σιλίγα, τα λόγια σου κουρτσούδι μη γέλασαν. Να κατεβώ. Να κατεβώ. Πέφτετε στο εξάρι μέσα έξω και κάνετε 6 και δεν κάνετε 4. Αυτό είναι πολύ βασικό. Με το που μπαίνετε μέσα, 3, 4, το κρατάτε. 3, 4, 5, 6. Ξαναλέω, μέχρι να φύγουμε από εδώ πέρα θα σας το λέω συνέχεια. Ξερά τελείως. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Θα έχετε υπόψη σας πάλι το εξής, ότι το πόδι μου σηκώνεται την τελευταία στιγμή, για να πατήσει στο επόμενο βήμα την τελευταία στιγμή. Δεν σηκώνεται πιο μπροστά, δεν υπάρχει περίπτωση να κάθετε στον αέρα. Κάνετε το δεκάρι, αυτό το μέσα έξω, κάνετε 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6. Δέστε τι κάνω εγώ. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Δεν πατάω, δεν είμαι στον αέρα καθόλου. Περιμένω εδώ πέρα και την τελευταία στιγμή φεύγει το πόδι μου για να πατήσει. Όπου είναι να πατήσει. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και 1, 2, 3, 4. Και δεν κάνω 1, 2, 3, 4. Αυτό το πράγμα. Στον αέρα δεν μένει το πόδι μου ποτέ. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Την τελευταία στιγμή φεύγει το πόδι και πατάει. Δεν κάνω κενά. Καθόλου μέσα. Πάμε συνέχεια το ρίξιμο μέσα έξω. Έχω 1, 2, 3 πηδάω και με τα 2 τα πόδια κλειστά. Και μετά με το αριστερό μπαίνω μέσα. 1, 2, 3. Μένει το δεξί στον αέρα και φεύγω πίσω κανονικά. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 και 1, 2. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 4. 1, 2, 3 και 1, 2. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 4. 1, 2, 3 και 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Όπα. Δεν έχω σουστάρισμα τώρα, ξερά λέω. 1, 2, 3, 4. Και τώρα πάω στο εξάρια. Τέσσερα. 1, 2, σταματάω. Πίσω. 1, 2, σταματάω.